Σήμερα θα δείξουμε όταν αγοράζουμε ένα κρεμές πώς μπορούμε να το ρυθμίσουμε. Για να ξεκινήσουμε να δουλεύουμε με ένα ραυδοσκοπικό όργανο, το πρώτο που θέλει να το ρυθμίσουμε. Εφόσον περάσει η διαδικασία που θα το έχουμε 4 μέρες με 5 πάνω μας, τότε ξεκινάμε ένα βράδυ που θα είμαστε ήρεμοι να ρυθμίσουμε το κρεμές, τις ερωτήσεις και απαντήσεις. Το παίρνουμε στο χέρι μας και το ρωτάμε να μας δείξει ποιο είναι το ναι. Θα δούμε ότι το εκρεμές κάνει μία κίνηση. Σε μένα βγαίνει μία κυκλική κίνηση δεξιόστροφη. Το αφήνουμε κάτω, αφού μας είπε ποιο είναι το ναι, το ξαναπαίρνουμε στα χέρια μας, αμέσως σε λίγα δευτερόλεπτα, και το ρωτάμε ποιο είναι το όχι. Θα δούμε ότι αμέσως το εκρεμές κάνει μια διαφορετική κίνηση. Μια αντίθετη κίνηση από αυτή που έκανε το ναι. Το αφήνουμε κάτω, έχουμε πάρει 2 απαντήσεις τώρα, το ναι και το όχι. Δηλαδή το εκρεμές κάθε φορά που το βαστάμε και του κάνουμε μια ερώτηση, θα μας λέει με μια κίνηση την απάντησή του. Και υπάρχει και μια τρίτη ερώτηση που μπορούμε να κάνουμε στο κρεμές, στο κίνδυνο. Ή όποια άλλη ερώτηση θέλουμε εμείς. Το ξαναπαίρνουμε πάλι στα χέρια μας, το βαστάμε και του λέμε να μας δείξει τον κίνδυνο. Βλέπουμε εδώ ότι κάνει μια τρίτη διαφορετική κίνηση. Αυτές οι κινήσεις που έκανε το εκρεμές θα τις θυμόμαστε για πάντα. Θα τις γράψουμε σε ένα χαρτί και δεν θα ξαναρωτήσουμε ποτέ το εκρεμές. Με αυτόν τον τρόπο ρυθμίζουμε στις ερωτήσεις και απαντήσεις στο εκρεμές. Δηλαδή, σε κάθε ερώτηση που θα του κάνουμε θα κάνει και μια ανάλογη κίνηση στο εκρεμές που το βαστάμε. Αυτή η κίνηση θα είναι και η απάντηση που περιμένουμε. Έτσι ρυθμίζει για τις ερωτήσεις και απαντήσεις. Πάρε την απόφαση τώρα και έλα μαζί μας σε μία έρευνα ώστε να μάθεις από κοντά το σωστό τρόπο ψαξίματος. Η εμπειρία μετράει και εμείς στη Βλάχος Team τη διαθέτουμε. Τώρα θα ρυθμίσουμε το εκρεμές σε διάφορα μέταλλα. Να μας μάθει να μας κάνει το διαχωρισμό, να καταλάβουμε πώς γίνεται ο διαχωρισμός. Όταν είμαστε σε μια έρευνα μπορούμε να το δούμε. Δηλαδή, αν ψάχνουμε για χρυσό και βρεθεί πάνω από χρυσό το αντικείμενο, θα κάνει μια συγκεκριμένη στροφή. Μια συγκεκριμένη κίνηση. Σε ένα άλλο μέταλλο που έχουμε βάλει 1 ευρώ, κάνει μια διαφορετική κίνηση. Περνάμε λοιπόν τα μέταλλα ένα-ένα να μας δείξει τι κάνει. Με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουμε το εκρεμές τι είναι αυτό που έχει εντοπίσει. Αν είναι χρυσό, αν είναι ασήμι, αν είναι κάποιο άλλο μέταλλο. Σε πρώτη φάση θα πρέπει να πάρετε μέταλλα, να τα βάλετε κάτω επιφανειακά και να δείτε πώς αντιδράει το εκρεμές. Θα προσέξετε ότι στο χρυσό αντιδρά πολύ διαφορετικά από ό,τι αντιδρά στα άλλα μέταλλα. Στο χρυσό είναι πολύ πιο αργές οι κινήσεις και πιο σταθερές. Στα άλλα μέταλλα είναι πιο γρήγορες οι κινήσεις. Με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουμε ένα χαμένο αντικείμενο ποια είναι η ταυτότητά του. Τι μέταλλο βρίσκεται από κάτω. Αυτή η διαδικασία που κάνουμε για τη ρύθμιση του εκρεμές θα την κάνουμε μία φορά. Και για πάντα θα είναι αυτή. Αφού λοιπόν δούμε τι κινήσεις κάνει στο κάθε μέταλλο, βγαίνουμε σε φυσικό περιβάλλον και ψάχνουμε κατευθείαν για το να εντοπίσουμε το στόχο που επιθυμούμε. Καλώς ήρθατε στη Βλάχος Team. Εδώ θα βρείτε τους νούμερο 1 ανιχνευτές πολύτιμων μετάλλων παγκοσμίως. Κάντε τη σωστή επιλογή για μια σίγουρη επιτυχία της έρευνάς σας. Θα ήθελα λιγάκι να εξηγήσω το τι σημαίνει το να δουλεύουμε ραυδοσκοπικά όργανα και ειδικά με τα εκρεμές με τη μέθοδο των χαρτών ή φωτογραφιών. Σίγουρα πολύ θα έχετε απορρίσει το πώς είναι δυνατόν να βαστάμε ένα αντικείμενο στο χέρι μας και να μας δίνει κάποιες απαντήσεις. Αυτό που θα ήθελα να πω για τη ραυδοσκοπία είναι ότι αυτό το εργαλείο που βλέπετε, ονομάζεται ραυδοσκοπικό όργανο, στην ουσία τι κάνει, συνδέεται με ένα ανώτερο κομμάτι του εαυτού μας. Αν δεν είμαστε συγκεντρωμένοι καλά σε αυτό που θέλουμε, που επιθυμούμε να ερευνήσουμε, το εκρεμές θα μας δίνει λάθος απαντήσεις. Υπάρχουν 2 τρόποι που λειτουργούν τα ραυδοσκοπικά όργανα. Το ένα είναι που λέμε κατά επιθυμία, δηλαδή αυτό που επιθυμούμε να ψάξουμε, αυτό μας δείχνει το εκρεμές και επηρεασμένο από την επιθυμία μας σίγουρα θα μας δώσει μια απάντηση λάθος. Και η άλλη μέθοδο είναι κατά συνείδηση. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι να είμαστε συγκεντρωμένοι, να έχουμε κενό νου και να αφήσουμε το ανώτερο κομμάτι του εαυτού μας να κάνει το εκρεμές να δουλέψει για να πάρουμε τη σωστή απάντηση. Με έχουν ρωτήσει πολλές φορές αν κάποιοι μπορούν να χρησιμοποιήσουν κάποιο ραυδοσκοπικό όργανο, να παίξουν κάποιο τυχερό παιχνίδι, να κερδίσουν κάποια χρήματα. Στην ουσία, ναι, μπορούν να το κάνουν αυτό. Προτείνω λοιπόν το ραυδοσκοπικό όργανο να το χρησιμοποιούμε για θέματα που μας αφορούν προσωπικά εμάς και άμεσα. Είναι πολύ έντονα. Δηλαδή, κάποιος έχει δώσει ένα βιογραφικό του να δει αν θέλει να το προσλάβουν στη δουλειά που επιθυμεί να εργαστεί. Μπορούμε να κάνουμε την ερώτηση στο εκρεμές αν τελικά θα προσληφθούμε από αυτή την εταιρεία ή από αυτή τη δουλειά που επιθυμούμε. Σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι, θα πάρουμε απάντηση και θα είναι πολύ ξεκάθαρη η απάντηση. Κάποιος άλλος θέλει να ρωτήσει για συναισθηματικά του λόγους, έτσι, για τη γυναίκα του, για την αραγωνιαστικιά του, για το παιδί του.
σε τέτοιες περιπτώσεις το εκρεμές λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Γιατί είναι κάτι που αφορά εμάς άμεσα, οπότε το ανώτερο κομμάτι του εαυτού μας ενδιαφέρεται πάρα πολύ γι' αυτό. Ενδιαφέρεται να μας δείξει και να μας καθοδηγήσει σε αυτό που πρέπει να γίνει. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν ότι η ραβδοσκοπία είναι μια τέχνη που έχει χρησιμοποιηθεί από πάρα πολλούς πολιτισμούς. Και από την αρχαιότητα μπορούσαν να επιλέξουν ακόμα και σημεία δύναμης που θα χτίσουν το σπίτι τους. Τι σημαίνει αυτό? Το να υπάρχει καλή επιρροή στο σημείο που θα πάνε να χτίσουν το σπίτι. Αυτό το βρίσκανε με ραβδοσκοπικά όργανα, γιατί τότε στην αρχαιότητα δεν υπήρχαν τα τεχνολογικά μέσα που υπάρχουν τώρα. Ήταν μια τεχνική η οποία οδήγησε σε όλο αυτόν τον πολιτισμό, και ειδικά αν μιλάμε για την Ελλάδα, όλα αυτά τα χτίσματα γίνανε σε συγκεκριμένα σημεία τα οποία έχουν να μας μαρτυρήσουν κάτι. Όπως είναι το Μαντίο των Δελφών, όπως είναι η Ακρόπολη και πολλά άλλα μνημεία τα οποία δεν χτίστηκαν τυχαία στο σημείο που βρεθήκανε. Έτσι τα επιλέξανε βάσει κάποιων μετρήσεων και κάποιων αντιλήψεων την τότε εποχή. Και όλα αυτά γίνανε με μέθοδο ραβδοσκοπική. Μπορεί να μην χρησιμοποιούσαν τα μέταλλα, να χρησιμοποιούσαν ξύλα. Δεν έχει να κάνει όμως με το αντικείμενο που χρησιμοποιείς τόσο πολύ, όσο ότι αυτό το κομμάτι να συνδεθεί με τον οραματισμό και με τη διαίσθηση που έχει ο κάθε άνθρωπος. Στην ουσία αυτό είναι το κομμάτι που μας κάνει το ραβδοσκοπικό όργανο να δουλέψει. Η διαίσθησή μας, ο οραματισμός μας είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στον επιθυμητό στόχο, στην επιθυμία μας, σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Σε αυτό που θέλουμε να πάρουμε απαντήσεις. Η ουσία είναι ότι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε με αυτά τα όργανα είναι να συνδέσουμε το ανώτερο κομμάτι του εαυτού μας με τον εαυτό μας. Να δραστηριοποιήσουμε τον οραματισμό μας και τη διαίσθησή μας. Αυτό είναι το σημαντικότερο κομμάτι. Γι' αυτό λέω πάντα, πριν ξεκινήσουμε τη ραβδοσκοπία ή πριν ξεκινήσουμε να ασχοληθούμε με αυτό το κομμάτι, θα πρέπει πρώτα να ελέγξουμε τον εαυτό μας. Αν θέλουμε να το κάνουμε αυτό το κομμάτι. Αν επιθυμούμε, έχουμε τη διάθεση να το κάνουμε. Και μια προϋπόθεση σοβαρή είναι να το πιστέψουμε αυτό που κάνουμε. Αν δεν πιστέψουμε αυτό που κάνουμε, ό,τι ραβδοσκοπικό όργανο και να πάρουμε στα χέρια μας δεν πρόκειται να δουλέψει. Για μένα το σημαντικότερο από όλα είναι να υπάρχει πίστη. Να πιστέψουμε σε αυτό που κάνουμε και θα δούμε ότι με το που το πιάσουμε στα χέρια μας θα αρχίσει να λειτουργεί. Και θα λειτουργεί και πάρα πολύ καλά. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις από ανθρώπους που δεν πιστεύανε σε αυτό το κομμάτι στη ραβδοσκοπία. Όσες φορές και αν προσπαθήσαμε να τους δείξουμε πώς είναι η ραβδοσκοπία, δεν τα καταφέραμε. Γιατί ήταν αρνητική από την αρχή. Και υπάρχουν άνθρωποι που είναι αντικειμενικοί, απλώς θέλουν να πειραματιστούν να δουν να λειτουργεί αυτό το κομμάτι και πολύ γρήγορα διαπιστώσαν ότι στα χέρια τους δούλευε πάρα πολύ καλά. Η άποψή μου είναι ότι η ραβδοσκοπία είναι μια τέχνη που είναι πάρα πολύ, θα έλεγα, πάρα πολύ καλή στο να κάνουμε κάποιες προβλέψεις. Θα έλεγα ότι αξίζει πάρα πολύ κάποιος να ασχοληθεί σοβαρά και να μάθει αυτή την τέχνη. Το κόστος στο να αγοράσει κάποιος ένα ραβδοσκοπικό όργανο είναι πάρα πολύ μικρό. Τα ωφέλη είναι πάρα πολύ μεγάλα. Φανταστείτε λοιπόν ότι με τη ραβδοσκοπία μας ανοίγει μια πόρτα προς το άγνωστο. Να μαθαίνουμε πράγματα πριν εξελιχθούν. Η ραβδοσκοπία γενικά είναι ένας δρόμος ο οποίος όποιος αρχίζει και τον ευαδίζει πραγματικά θα μαγευτεί. Είναι κάτι υπέροχο. Μπορείς να μάθεις πράγματα που σε καμία άλλη περίπτωση δεν μπορείς να τα μάθεις ή να τα γνωρίσεις. Εγώ θα έλεγα ότι αξίζει τον κόπο κάποιος να ξεκινήσει αυτή την τέχνη. Είναι πολύ εύκολο να τη μάθει. Δεν χρειάζεται κάποιες ιδιαίτερες γνώσεις. Όπως είπα και προηγουμένως, το να πιστέψει ότι αυτό το όργανο, αυτή η τεχνική μπορεί να τον οδηγήσει το να μάθει και να αρχίζει να προβλέπει κάποια πράγματα. Δεν είναι τυχαίο ότι πάρα πολλοί έχουν ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι και ότι πάρα πολλοί έχουν βελτιώσει τη ζωή τους πάνω σε αυτή την τεχνική. Αν με ρωτάει κάποιος, αν όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι, αν έχω καταφέρει κάποια πράγματα, θα έλεγα ότι αυτό που έχω καταφέρει σίγουρα είναι να με κάνει να προβληματιστώ πάρα πολύ για μερικά πιο πνευματικά πράγματα. Έτσι, και σίγουρα είμαι κερδισμένος από την άποψη ότι έχω αποκτήσει γνώση που ίσως σε κάποιο άλλο χόμπι αν ασχολούμουν δεν θα τα είχα αποκτήσει αυτά. Αν μπορούσα να γυρίσω πίσω τη ζωή μου, πάλι το ίδιο πράγμα θα έκανα. Θα ασχολιόμουν με αυτή την τέχνη. Δεν νομίζω ότι δεν έχω γνωρίσει κάτι άλλο στη ζωή μου που να με μαγεύσει τόσο πολύ. Γενικά η ραβδοσκοπία είναι ένας προθάλαμος για τον εσωτερισμό. Ο εσωτερισμός γενικά είναι πράγματα που στην ύλη δεν μπορούμε να τα αντιληφθούμε. Δηλαδή θα πρέπει κάποιος να σκεφτεί πάρα πολύ σοβαρά και να υπάρχει ένα ερέθισμα για να μπορέσει να ανακαλύψει όλα αυτά. Όπως υπάρχει η ύλη, το έχω πει πολλές φορές, υπάρχει και το πνεύμα. Εμείς δυστυχώς, επειδή ζούμε στην ύλη, αντιλαμβανόμαστε μόνο την ύλη. Και για να αντιληφθούμε το πνεύμα, θα πρέπει να μας γίνει κάποιο ερέθισμα. Εγώ δεν λέω ότι η ραβδοσκοπία είναι το μυστικό μονοπάτι που κάποιος θα μάθει τον πνευματικό κόσμο, αλλά λέω ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό ερέθισμα το να ξεκινήσει και να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι.
σε παλιότερα χρόνια ότι μέσω της ραυδοσκοπίας διαγνώνουν ασθένειες πάνω στον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό δεν είναι τυχαίο, έτσι, και πέφτανε πάντα πολύ εύστοχα στις προβλέψεις που κάνανε. Βέβαια, έχω πει ότι στη ραυδοσκοπία και γενικά σε όσους ασχολούνται με αυτό το πράγμα, η γνώση και η παρά είναι μια λεπτή γραμμή. Δεν πρέπει να την περάσουμε. Πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί και να βλέπουμε ακριβώς τα πράγματα που συμβαίνουν και όχι να φανταζόμαστε. Προτείνω λοιπόν σε όλους όσοι ενδιαφέρονται για αυτό το κομμάτι να πειραματιστούν, ακόμα και με ένα εκρεμές που μπορούν να το φτιάξουν μόνοι τους. Δεν χρειάζεται να ξοδέψουν λεφτά, αλλά πειραματιστείτε, δείτε αν λειτουργεί πάνω σας. Εγώ νομίζω ότι αν κάποιος ασχοληθεί σοβαρά και το πιστέψει αυτό το κομμάτι, ότι σίγουρα τα αποτελέσματα θα είναι εκπληκτικά και θα τον εμαγεύσει να ασχοληθεί πολύ περαιτέρω. Αν μπορούσε κάποιος να κατανοήσει το πόσα πολλά πράγματα μπορεί να κάνει με την τέχνη της ραυδοσκοπίας, πραγματικά θα έμενε άναυδος. Και η ραυδοσκοπία μπορεί να μας απαντήσει για υλικά πράγματα, αλλά και για πνευματικά πράγματα. Κάποιος, όπως είπα και προηγουμένως, μπορεί να θέλει να κάνει μια πρόβλεψη ακόμα και για συναισθηματικούς λόγους. Έτσι, θέλει να προβλέψει αν η σχέση του θα πάει καλά. Κάποιος άλλος μπορεί να θέλει να προβλέψει αν η εργασία του θα πάει καλά. Και αυτό λοιπόν με τη ραυδοσκοπία μπορούμε να το κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα γενικά. Να μάθουμε λίγο πιο πνευματικές καταστάσεις. Σίγουρα ο κόσμος μας γύρω είναι αυτό που βλέπουμε. Όμως από πίσω κρύβεται και κάτι άλλο. Κρύβεται το πνεύμα. Αυτό το πνεύμα λοιπόν, η ραυδοσκοπία, τι κάνει? Συνδέει αυτό το κομμάτι. Συνδέει την ύλη με το πνεύμα. Οπότε μπορούμε να έχουμε εκπληκτικά αποτελέσματα αν συνδυάσουμε αυτά τα δύο συστατικά. Ύλη και πνεύμα είναι αυτό που θα μας οδηγήσει σε κάτι πιο εσωτερικό. Το να μάθουμε τελικά πράγματα που σε διαφορετική περίπτωση θα ήταν αδύνατο να τα κατανοήσουμε. Υπάρχουν δύο κατηγορίες ανθρώπων που πιστεύουν για τη ραυδοσκοπία, που την κρίνουν μάλλον, να το πω καλύτερα. Υπάρχουν αυτοί που τη θεωρούν ότι είναι κάτι άχρηστο, ότι είναι μια τεχνική που δεν οδήγησε πουθενά, και υπάρχουν αυτοί που την πιστεύουν πάρα πολύ. Εγώ έχω να πω το εξής, ότι αυτοί που δεν πιστεύουν στη ραυδοσκοπία είναι αυτοί που ποτέ δεν δοκίμασαν να την κάνουν σωστά. Έχουν ακούσει διάφορους τύπους να λένε διάφορα, παίρνουν γνώσεις δεξιά και αριστερά, χωρίς να έχουν ψαχτεί μόνοι τους να δουν αν αυτό λειτουργεί το αντικείμενο, ακούνε το φίλο τους, ακούνε έναν γνωστό και βγάζουν το πόρισμα. Η άλλη κατηγορία, αυτοί που πιστεύουν στη ραυδοσκοπία, είναι αυτοί που πραγματικά έχουν ασχοληθεί σοβαρά. Έχουν πειραματιστεί μόνοι τους με τον εαυτό τους. Δεν χρειάζεται εγώ να πω τίποτα. Δεν χρειάζεται από κανένα να ακούσουν τίποτα. Εγώ λέω απλώς: πάρτε ένα ραυδοσκοπικό όργανο και δέστε αν λειτουργεί. Αν λειτουργεί, συνεχίστε να κάνετε αυτό το χόμπι. Αν δεν λειτουργεί, αφήστε το στην άκρη. Δεν κάνει για εσάς. Είναι πολύ απλά πράγματα με τη ραυδοσκοπία. Λέμε πάρα πολλά πράγματα και ίσως να μπερδεύει τον κόσμο και να λέει ότι εγώ για να μάθω τη ραυδοσκοπία είναι τόσα πολλά πράγματα που μπερδεύομαι, που κάνουμε. Είναι πολύ απλά. Αυτό που χρειάζεται είναι συγκέντρωση σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε και καθαρό μυαλό. Αυτό συμβαίνει μόνο με ένα λόγο. Το να κάτσουμε να αναρωτηθούμε τον εαυτό μας αν θέλουμε να το κάνουμε. Αν θέλουμε να υπάρχουν στιγμές χαλάρωσης. Γιατί η ραυδοσκοπία συνδέεται με την ηρεμία, συνδέεται με τον διαλογισμό. Θα πρέπει λοιπόν αυτός που ασχολείται με τη ραυδοσκοπία να ξέρει πάρα πολύ καλά στον εαυτό του ότι να ρυθμίζει τις καταστάσεις της ζωής του, της καθημερινότητάς του. Δηλαδή δεν μπορεί το πρωί να σηκώνεται να είναι σε ένα πανικό και το βράδυ να θέλει να πάει να κάνει ραυδοσκοπία. Είναι φύση αδύνατο το πράγμα. Γιατί η ένταση που έχει περάσει όλη την ημέρα δεν θα τον αφήσει να συγκεντρωθεί σωστά. Να έχει καθαρή σκέψη, καθαρό μυαλό. Αυτό χρειάζεται μόνο η ραυδοσκοπία. Τίποτα άλλο. Ακόμα και σε πολλές περιπτώσεις έχω πάρει ερωτήσεις, μου κάνουν ερωτήσεις ότι αν χρειάζεται μάρτυρας. Μάρτυρας σημαίνει ότι αυτό που ψάχνουμε, το ίδιο, το όμοιο, το βάζουμε στο χέρι μας μαζί με το ραυδοσκοπικό όργανο και μας οδηγεί σε αυτό το αντικείμενο. Δεν συμβαίνει. Αυτό είναι κάτι τελείως ψυχολογικό. Το ραυδοσκοπικό όργανο λειτουργεί μόνο του. Δεν χρειάζεται τίποτα. Αυτό που χρειάζεται είναι να είναι ένα καλό ραυδοσκοπικό όργανο. Έτσι, για να παίρνουμε πολύ καλές απαντήσεις. Τα ραυδοσκοπικά όργανα γενικά χωρίζονται σε κάποιες κατηγορίες. Είναι τα απλά ραυδοσκοπικά όργανα που μπορεί να κατασκευάσει οποιοδήποτε. Ναι, λειτουργούν και αυτά. Και υπάρχουν και τα ραυδοσκοπικά όργανα που είναι εξειδικευμένα, που είναι για ένα συγκεκριμένο πράγμα. Λοιπόν, οπότε πρέπει να επιλέξουμε το τι θέλουμε να κάνουμε για να επιλέξουμε και ένα ραυδοσκοπικό όργανο. Λέμε ότι εμείς θέλουμε να παίρνουμε απαντήσεις σε ερωτήσεις, δηλαδή να είμαστε για πιο πνευματικές καταστάσεις. Σίγουρα δεν θα πάρουμε ένα ραυδοσκοπικό όργανο που είναι κατασκευασμένο και εξειδικευμένο το να βρίσκει αντικείμενα. Χρυσό, ασήμι, πετρώματα και ούτω καθεξής. Θα πρέπει να πάμε λοιπόν σε μια κατηγορία εξειδικευμένων εκκρεμές που να κάνει μόνο αυτό που επιθυμούμε. Δεν μπορεί ένα ραυδοσκοπικό όργανο να κάνει τα πάντα, γιατί και εμείς δεν μπορούμε να συγκεντρωθούμε στα πάντα. Θα δούμε τι είναι αυτό που μας ενδιαφέρει και θα κρίνουμε το ανάλογο ραυδοσκοπικό όργανο να δοκιμάσουμε και να πειραματιστούμε. Ελάτε τώρα να σας δείξω την πραγματικότητα. Τα λεφτά θέλουν κόπο, τα πολλά θέλουν σκάψιμο.